Θέλω να σας συγχαρώ για την ευαισθησία με την οποία μιλήσατε πριν για τα 60 χρόνια από το τέλος του φασισμού, από την γενοκτονία εκείνη των Ευρωπαίων και ιδιαίτερα των Εβραίων. Όμως ο Μάιος μήνας φέρει στην μνήμη μας και μια άλλη γενοκτονία ενός προδρόμου του Χίτλερ, του Κεμάλ Ατατούρκ, που στις 19 Μαΐου του 1919 έφταξε 500.000 ποντίους εισερθών στη Σαψούντα. Οι ιστορικοί εκείνης της εποχής γράφουν ότι η Μαύρη Θάλασσα έγινε κόκκινη, ενώ λόφια από κεφάλια ήταν στις πλατείες. Νομίζω ότι είναι θέμα ευαισθησίας να κατακρίνουμε αυτό το γεγονός, για το οποίο δεν υπήρξε μία Νιρεμβέργη όπως υπήρξε για τον Χίτλερ. Να δείξουμε στον κόσμο ότι εμείς, η ελεύθερη Ευρώπη, σκεπτόμαστε, γνωρίζουμε και θυμόμαστε όλους εκείνους οι οποίοι δημιούργησαν αυτά τα εγκλήματα εναντίον λαών. Η μνήμη των ποντίων πρέπει να γιορταστεί. Θέλω λοιπόν να ζητήσω από εσάς, κύριε Πρόεδρε, και την ευαισθησία σας, να υπάρξει μια ημέρα για τη μνήμη των ποντίων, όπως εξάλλου και των Αρμενίων. Είναι θέμα δικαιοσύνης, είναι θέμα ευαισθησίας.